δυναμική του συμπεριφορά, έτσι ώστε η έξοδος του, το ψ εδώ που βλέπετε, να συμπεριφέρεται με έναν επιθυμητό τρόπο. Ο επιθυμητός τρόπος δηλώνεται σε ένα πρώτο επίπεδο από αυτό εδώ το σήμα, από ένα σήμα R του ταφ, που μας είναι κατ' ουσίαν η επιθυμητή ή, όπως λέμε, η έξοδος, και δημιουργούμε αυτό το σφάλμα εδώ που βλέπετε ως ψήμιον R, και ο στόχος μας είναι να σχεδιάσουμε, να επιλέξουμε την είσοδο ελέγχου που είναι αυτό το U, έτσι ώστε αυτό το σφάλμα να τίνει στο 0. Και αυτό θα πρέπει να συμβαίνει ακόμα και όταν επιδρούν εξωτερικές είσοδοι στο σύστημά μας, οι οποίες συμβολίζονται εδώ με το D, οι οποίες μπορεί να είναι εξωτερικές διαταραχές, θόρυβος, τέτοια πράγματα, άγνωστα δηλαδή σήματα, στα οποία δεν έχω κανέναν έλεγχο, δεν μπορώ να γνωρίζω ούτε το πλάτος, ούτε τον χρόνο ή τη διάρκεια της εμφάνισης αυτών των φαινομένων. Επίσης, η σχεδίαση θα πρέπει να γίνει με τρόπο ώστε να λαμβάνονται υπόψη και όποιες τυχόν αβεβαιότητες μπορεί να έχω επί του ελεγχόμενου συστήματος. Για παράδειγμα, το ελεγχόμενο σύστημα καλύπτεται από μια μαθηματική, έχει ένα μοντέλο. Το μοντέλο δεν είναι τίποτα άλλο από μια μαθηματική περιγραφή του ελεγχόμενου συστήματος. Στα συστήματα αυτομάτου ελέγχου 1 θεωρήσατε ότι το ελεγχόμενο σύστημα δίνεται από μια συνάρτηση μεταφοράς. Αυτή αντιπροσωπεύει το ελεγχόμενο σύστημα, και αυτό το κάνετε γιατί η σχεδίαση και η ανάλυση που κάνατε στα ΣΑΕ1 ήταν κυρίως στο πεδίο της συχνότητας. Λοιπόν, είναι όμως μια μαθηματική περιγραφή. Αν γνωρίζετε πλήρως τα πολυώνυμα του αριθμητή και του παρανομαστή, τότε γνωρίζετε, όπως λέμε, πλήρως και ποιο είναι το ελεγχόμενο σύστημα. Δυστυχώς αυτό στην πράξη δεν υπάρχει ποτέ, όχι κάποιες φορές ξέρουμε, ποτέ δεν γνωρίζουμε με απόλυτη ακρίβεια το μοντέλο του ελεγχόμενου συστήματος. Επομένως, η όλη σχεδίαση θα πρέπει να γίνει γνωρίζοντας ότι υπάρχουν κάποιες αβεβαιότητες, έτσι, οι οποίες δεν εστιάζονται μόνο στις εξωτερικές εισόδους D, αλλά και στη μαθηματική περιγραφή του ελεγχόμενου συστήματος. Αυτά τώρα τα λέμε τώρα έτσι εισαγωγικά εδώ, εντελώς ποιοτικά περιγραφικά. Στην πορεία όμως του μαθήματος θα γίνουμε πιο ξεκάθαροι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρόβλημα του αυτομάτου ελέγχου. Πώς λοιπόν θα επιλέξουμε το U έτσι ώστε για δοσμένο ελεγχόμενο σύστημα, δηλαδή για δοσμένο το μοντέλο ενός ελεγχόμενου συστήματος, η έξοδος ψ να ακολουθεί, όπως λέμε, την είσοδο αναφοράς R του ταφ. Άρα το σφάλμα E εδώ πέρα που δημιουργείται με αυτόν τον τρόπο να τίνει στο 0. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο επίπεδο. Έτσι, όπως σας έλεγα, οτιδήποτε έχετε να ρωτήσετε, θα με σταματάτε και θα ρωτάτε. Εντάξει. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται χρησιμοποιώντας τη λεγόμενη ανάδραση. Αυτή η έννοια της ανάδρασης είναι προφανώς γνωστή από τα συστήματα αυτομάτου ελέγχου 1. Ας πούμε λοιπόν εδώ S είναι το σύστημα, για να μην γράφουμε ελεγχόμενο σύστημα πάντα. Εδώ είναι η έξοδός του. Έτσι, εδώ θα έρθει ο ελεγκτής C. Παίρνουμε την έξοδο και την ανατροφοδοτούμε, τη γυρνάμε πίσω λοιπόν στον ελεγκτή. Αυτή εδώ είναι η διαδικασία λοιπόν της ανάδρασης. Εδώ πέρα μπαίνει το σήμα του ταφ. Γιατί αυτό το σφάλμα δημιουργείται μέσα στον ελεγκτή. Έτσι, εδώ λοιπόν έρχεται το ψ, συγκρίνεται με το r, φτιάχνουμε το σήμα σφάλματος ε και μέσα ο ελεγκτής σχεδιάζεται έτσι ώστε η έξοδος U που βγάζει να είναι τέτοια που να στέλνει το ψ στο R. Λοιπόν, η έννοια της ανάδρασης
αν θέλετε, είναι μια πολύ σημαντική έννοια. Δεν υπήρχε από πάντα, ακόμα και βέβαια πάντα την χρησιμοποιούσαν οι άνθρωποι, ακόμα και στους αρχαίους χρόνους, για να υλοποιήσουν ένα σύστημα αυτομάτου ελέγχου. Όμως από μαθηματικής απόψεως πήρε σάρκα και οστά στον αιώνα, τον 20ο αιώνα, έτσι, 1920, 40, 30 και τέτοια. Εκεί, 1930 και τα λοιπά. Και αν θέλετε είναι η μεγαλύτερη συνεισφορά στην ανθρωπότητα των συστημάτων ελέγχου. Έτσι, αν θα θέλαμε δηλαδή να χαρακτηρίσουμε ποιο είναι αυτό το πολύ σημαντικό που έχει προσφέρει, η πολύ σημαντική έννοια που έχει προσφέρει ο αυτόματος έλεγχος στην ανθρωπότητα, είναι η έννοια της ανάδρασης. Αυτό το πολύ απλό πραγματάκι. Δεν είναι και τόσο προφανές, άσχετα ότι τώρα το λέμε και όλοι το ξέρουμε, αλλά αν δεν το λέγαμε, δεν είναι και τόσο προφανές, γιατί θα πρέπει να πάρουμε την έξοδο, να την αναγυρίσουμε στην είσοδο. Αυτό είναι κάτι το οποίο ανακαλύφθηκε για πρώτη φορά όταν φτιάχνανε οι άνθρωποι ενισχυτές στην ηλεκτρονική. Και διαπιστώθηκε η ευστάθεια και η ευρωστία του ενισχυτή ότι αυξάνει κατά πολύ χρησιμοποιώντας αυτή την ανάδραση. Ενώ παλιότερα δεν υπήρχε η ανάδραση. Λοιπόν, άρα, αυτό εδώ τώρα είναι ένα απλό σύστημα κλειστού βρόχου. Γιατί λέμε απλό? Γιατί λείπουν κάποια πραγματάκια από εδώ. Το πρώτο πραγματάκι που λείπει είναι, αν θέλουμε να γίνουμε πιο πρακτικοί δηλαδή, και τι σημαίνει παίρνω το ψ και το γυρνάω στην είσοδο του ελεγκτήμου. Και πώς θα γίνει αυτό? Για να γίνει αυτό θα πρέπει με κάποιο τρόπο να μετρήσω το μέγεθος της εξόδου. Η έξοδος μπορεί να εκφράζει διάφορα πράγματα ανάλογα με το τι είναι το σύστημα. Μπορεί να εκφράζει τάση ή ρεύμα, αν το σύστημα είναι ένα ηλεκτρικό σύστημα. Μπορεί να εκφράζει γωνίες, ταχύτητες, αν είναι ένα μηχανολογικό σύστημα. Μπορεί να εκφράζει θερμοκρασία, αν είναι ένα αντίστοιχο σύστημα. Μπορεί να εκφράζει διάφορα πράγματα, διάφορα φυσικά μεγέθη. Επομένως, κάθε φορά θα πρέπει να υπάρχει ο κατάλληλος αισθητήρας, όπως λέμε, ο κατάλληλος μηχανισμός, ο οποίος τι κάνει? Παρεμβάλλεται σε αυτήν εδώ τη θέση και μετράει. Εδώ λοιπόν είναι οι αισθητήρες. Ο αισθητήρας λοιπόν βγάζει εδώ πέρα μετατρέπει, είναι υπεύθυνος και για τη μετατροπή του φυσικού μεγέθους σε ένα μέγεθος το οποίο θα είναι αντιληπτό από τον ελεγκτή. Τυπικά όλοι οι ελεγκτές πλέον είναι ηλεκτρικά συστήματα. Κάποια συστήματα επεξεργαστών και τα λοιπά, χαμηλής ισχύως. Που σημαίνει ότι αυτό που αντιλαμβάνονται είναι τάσεις και ρεύματα. Επομένως, όλα τα μεγέθη για να είναι συμβατά με τη λειτουργία, με ακούτε υποθέτω, έτσι? Μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, για να είναι λοιπόν συμβατά όλα τα σήματα στην είσοδο, θα πρέπει να είναι σήματα που μπορεί να αντιληφθεί ένα ηλεκτρικό σύστημα. Άρα θα πρέπει τόσο το R εδώ, όσο και αυτό που μπαίνει εδώ πέρα, και το οποίο είναι η έξοδος των αισθητήρων, θα πρέπει να είναι ηλεκτρικά μεγέθη, δηλαδή τάσεις ή ρεύματα. Έτσι, άρα όλα αυτά εδώ τα σήματα που μπαίνουν στην είσοδο του ελεγκτή είναι τάσεις ή ρεύματα. Αν τώρα εδώ η έξοδος είναι η θερμοκρασία, θα πρέπει ο αισθητήρας να με πάρει αυτή τη θερμοκρασία κάποιου χώρου, να τη μετατρέψει σε τάση ή ρεύμα, να την ενισχύσει, να της βγάλει το θόρυβο και να την στείλει στην είσοδο του ελεγκτή. Έτσι ώστε και να την ενισχύσει, διότι αυτό εδώ το σήμα, για να είναι συγκρίσιμο με αυτό που βγάζει ο αισθητήρας, θα πρέπει να είναι στην ίδια τάξη μεγέθους, έτσι. Δεν μπορεί ο αισθητήρας να βγάζει, ξέρω εγώ, μιλιβόλτ και το σήμα R του τάφ από την άλλη μεριά να είναι βόλτ.
Εντάξει, δεν πρόκειται όταν θα συγκριθούν αυτά τα δύο μεταξύ τους, δεν πρόκειται να επέλθει ποτέ ο μηδενισμός λόγω της αριθμητικής διαφοράς, λόγω της τάξης μεγέθους των δύο ισών. Μέσα εδώ που λέμε αισθητήρες, δεν είναι τόσο ένας αισθητήρας ο οποίος μετατρέπει θερμοκρασία σε τάση φερρυπίν ή πίεση σε τάση. Δεν είναι μόνο αυτό, η δύναμη σε τάση, είναι πολλά άλλα πράγματα τα οποία ακολουθούν την απλή μετατροπή και που σας είπα είναι μια διαδικασία αποθορυβοποίησης που συντελείται, γιατί πάντα μπαίνει θόρυβος μέσα στους αισθητήρες, μια διαδικασία ενίσχυσης των μεγεθών ώστε να είναι εφικτή η δημιουργία του σήματος σφάλματος από τον ελεγκτή. Έτσι, όλα αυτά υπάρχουν μέσα σε αυτό το κουτάκι το οποίο λέμε αισθητήρας. Άρα, ο αισθητήρας από μόνος του έχει μια μαθηματική περιγραφή. Έτσι, το κάθε φίλτρο έχει μια μαθηματική περιγραφή. Έτσι, δεν είναι δηλαδή μόνο μια σταθερά. Παίρνουμε δηλαδή αυτό και το πολλαπλασιάζουμε μια σταθερά και βγήκε. Σε ένα πρώτο επίπεδο ανάγνωσης, μελέτης αν θέλετε, μπορούμε να κάνουμε διάφορες απλοποιήσεις, αλλά στην πραγματικότητα ο κάθε αισθητήρας συνοδεύεται από μια μαθηματική περιγραφή, η οποία μπορεί να είναι και αρκετά πολύπλοκη. Λοιπόν, τώρα, ο ελεγκτής, είπαμε, είναι ένα ηλεκτρικό σύστημα χαμηλής ισχύως. Πολλές φορές η έξοδος που βγάζει θα είναι και αυτή κάποια τάση ή ρεύμα χαμηλής ισχύως, μια και το σύστημα μια και ο ελεγκτής είναι ένα σύστημα χαμηλής ισχύως. Πάρα πολλές φορές, συνήθως πάντα, είναι ανέφικτο να λειτουργήσει το σύστημα S μόνο και μόνο εμφανίζοντας το σήμα U στην είσοδό του. Για να το καταλάβετε αυτό, φανταστείτε ότι το σύστημα είναι ένας απλός ηλεκτρικός κινητήρας. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει ηλεκτρικούς κινητήρες. Νομίζω πρέπει κάτι να έχετε αρχίσει να βλέπετε, αλλά δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Αλλά τέλος πάντων μπορούμε να το καταλάβουμε. Έτσι. Ο ηλεκτρικός κινητήρας είναι ένα σύστημα το οποίο για να λειτουργήσει θα πρέπει να τροφοδοτηθεί με ρεύματα με κάποια ρεύματα ισχύως. Πρέπει να έχουν κάποια ισχύ για να μπορεί να κινήσει το φορτίο το οποίο είναι συνδεδεμένο πάνω. Το φορτίο μπορεί να είναι ένα ασανσέρ το οποίο ανεβοκατεβαίνει οτιδήποτε, ένα σημάντας κτλ. Που σημαίνει πρέπει να ασκηθούν ροπές καλές για ικανές να κινήσουν το φορτίο αυτό. Όμως ο ελεγκτής δεν μπορεί να παρέχει την ισχύ που χρειάζεται το σύστημα για να λειτουργήσει. Άρα θα πρέπει να μεσολαβήσει μεταξύ του ελεγκτή και του συστήματος μια μονάδα που μετατρέπει το σήμα του ελεγκτή σε ένα σήμα συμβατό προς τη λειτουργία του συστήματος. Αυτό το σύστημα είναι ο λεγόμενος ενεργοποιητής. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο μπαίνει, τώρα εδώ το βάζουμε λίγο κάπως, αυτό εδώ το σύστημα είναι ο ενεργοποιητής. Καλημέρα. Κάποια παιδιά περιμένουν απ' έξω. Ναι, περιμένω να παίξω, αλλά το μάθημα ξεκίνησε 9 η ώρα και τώρα είναι 10. Δεν μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά συνέχεια, συγγνώμη. Είχε βγει ένας επειδή δεν άκουγε τίποτα. Τώρα, τι να κάνω. Λοιπόν, επειδή γίνανε κάτι τέτοια, ίσως εκεί να έγινε και όλη η φασαρία με τα μικρόφωνα και με τα τέτοια. Λοιπόν, το μάθημα μετά από μια ώρα και μετά, όποιος δεν έχει μπει, δεν έχει μπει. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά, συγγνώμη. Δηλαδή δεν μπορώ να διαχειριστώ όλα αυτά τα πράγματα ταυτόχρονα. Να μιλάω, να γράφω, να βάζω κόσμο, να βγάζω κόσμο και όλα τα σχετικά. Να απαντάω στο chat. Αυτά είναι αδύνατον από μένα να γίνουν. Λοιπόν, και γι' αυτό σας είπα και πριν,
στο chat ερωτήματα δεν πρόκειται να κοιτάξω. Όποιος θέλει θα ανοίγει το μικρόφωνο του και θα μιλάει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Άρα λοιπόν κάθε σύστημα αυτομάτου ελέγχου αποτελείται από το σύστημα που θέλουμε να ελέγξουμε, αυτό εδώ, το S, τον ελεγκτή, το C, το σύστημα, τους ενεργοποιητές, που συνήθως είναι ένας ενεργοποιητής ανά είσοδο ελέγχου, και τους αισθητήρες. Ένας αισθητήρας ανά έξοδο που θέλουμε να μετρήσουμε και να ανατροφοδοτήσουμε. Λοιπόν, έτσι, αυτό. Τώρα, υπάρχουν για να σχεδιαστεί με καλή ακρίβεια ένα σύστημα ελέγχου, δηλαδή όλο αυτό που βλέπουμε εδώ τώρα στο σχήμα, θα πρέπει να απαντήσουμε, θα πρέπει να μπορούμε να απαντήσουμε σε διάφορα ερωτήματα. Το πράγμα είναι αυτό που λέμε, είναι ποιο είναι το ελεγχόμενο σύστημα. Προκειμένου να ελέγξουμε ικανοποιητικά ένα σύστημα, θα πρέπει να γνωρίζουμε σχετικά καλά τη μαθηματική του περιγραφή. Δηλαδή, το μοντέλο του. Όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε να αποτυπώσουμε μέσα σε αυτή τη μαθηματική περιγραφή και που σχετίζονται με τη λειτουργία του συστήματος, τόσο αυτά θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν και από τον ελεγκτή, προκειμένου να ανταπεξέλθουμε στις απαιτήσεις που μπορεί, στις λειτουργικές απαιτήσεις που μπορεί να τίθενται. Άρα, πριν ξεκινήσουμε Κύριε, πάλι δεν σας Ναι, ακούμε. δεν σας ακούμε. Ναι, κύριε. Κάτι μου λέει ότι μάλλον έχασε connection, που να έχει θέμα με το ίντερνετ. Διπλό Ναι. τον πάω σήμερα όλοι. Τι? Μ' ακούτε? Τώρα Ναι. ναι. Ναι, μου βγάζει και κάποια μηνύματα ότι το internet connection είναι unstable, αλλά είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι για το ίντερνετ και για τα ζητήματα αυτομάτου ελέγχου, έτσι ξέρετε από τα ΣΑΕ 1 ότι το θέμα της ευστάθειας είναι κεντρική σημασία ζήτημα σε ένα σύστημα αυτομάτου ελέγχου, και τώρα υπολογιστής έβγαλε ότι your internet connection Πάλι κοπήκατε. Δεν ακούγεστε. Με ακούτε? Τώρα ναι. Αλλά η οθόνη έκλεισε πάλι. Πάλι Ναι. έκλεισε η οθόνη. Λοιπόν, για να δούμε.
Ναι, κύριε. Παιδιά, προσπαθώ να ανοίξω την οθόνη, αλλά προσπαθώ. Συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο εξαφανίζεται η οθόνη έτσι από μόνη της. Και τώρα και γιατί δεν Μπορεί μου... να είναι λόγω της κακής ποιότητας ίντερνετ. Το κάνει το Zoom. Ναι, δεν ξέρω. Δεν μου βγάζει καν την επιλογή για να κάνω share my screen, δηλαδή τώρα. Περίεργος. Μήπως βάλετε και τα παιδιά που περιμένουν. Μισό λεπτάκι, βρε παιδιά, κάτσε να... Τώρα, βλέπετε. Ναι, ναι, εμφανίστηκε. Λοιπόν. Okay. Οπότε, άρα, το πρώτο μέλημά μας είναι η δημιουργία ενός μοντέλου, μιας μαθηματικής περιγραφής του συστήματος, που να το περιγράφει με ικανή ακρίβεια. Στην περίπτωση των συναρτήσεων μεταφοράς που κάνατε, θα πρέπει να βρούμε αυτή τη συνάρτηση μεταφοράς. Έτσι, το πώς θα βρούμε τη συνάρτηση μεταφοράς, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο άπτεται του προβλήματος της μοντελοποίησης. Υπάρχουν δύο τρόποι, έτσι, για να πω πολύ έτσι, επιγραμματικά. Το ένα είναι χρησιμοποιώντας τη φυσική περιγραφή του ελεγχόμενου συστήματος, δηλαδή τι, βάζοντας κάτω τους νόμους της φυσικής που διέπουν τη λειτουργία του συστήματος, γράφουμε τις εξισώσεις. Κοπήκατε πάλι. Δεν σας ακούμε. Με ακούτε? Τώρα ναι. Λοιπόν, το μικρόφωνο ανοίγει και κλείνει χωρίς να κάνω τίποτα εγώ. Και η Ναι, οθόνη και χάθηκε πάλι. οθόνη. Άλλη χάθηκε και η οθόνη. Ναι. Εντάξει. Δεν ξέρω αν πρέπει εγώ να ζητάω συγγνώμη, αλλά τι να κάνω. Και η οθόνη χάθηκε πάλι. Τώρα βλέπετε την οθόνη? Ναι. Ναι. Okay. Λοιπόν, το επόμενο, εκτός από την φυσική, είπαμε, της διαδικασίας που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε μοντέλο συστήματος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα λεγόμενα δεδομένα εισόδου-εξόδου. Δηλαδή, βάζουμε κάποιες εισόδους, ενεργοποιούμε το σύστημα με κάποιες εισόδους δικής μας επιλογής, καταγράφουμε τις αντίστοιχες εξόδους και χρησιμοποιούμε αυτά τα ζευγάρια, να το πω έτσι, αν πούμε ότι έχουμε μία είσοδο και μία έξοδο. Αυτά τα ζευγάρια εισόδου-εξόδου τα χρησιμοποιούμε για να δημιουργήσουμε μοντέλα. Υπάρχει μηχανισμός πάνω σε αυτό. Αυτό είναι, ασχολείται με αυτό το μάθημα της προσομοίωσης και μοντελοποίησης δυναμικών συστημάτων στο επόμενο
στο επόμενο. Όχι, που γίνεται στο 8ο εξάμηνο. Εδώ εμείς θα δούμε λίγο για πώς από τη φυσική του συστήματος μπορούμε να γράψουμε εξισώσεις. Δεν θα ασχοληθούμε πάρα πολύ με το πρόβλημα της μοντελοποίησης, αλλά θα αφιερώσουμε σίγουρα 1-2 μαθήματα γι' αυτό. Αφού λοιπόν βρούμε το μοντέλο του συστήματος, είτε το βρούμε είτε μας το δώσουν, γιατί κάποιοι άλλοι πριν από μας το έχουν κάνει για μας, το επόμενο βήμα είναι να καταγράψουμε ποιοι είναι οι επιδιωκόμενοι στόχοι. Πού στοχεύει, τι θέλουμε να κάνουμε με το σύστημα αυτομάτου ελέγχου, έτσι. Αυτό που είπα πριν είναι ότι όλη αυτή η στόχευση περιέχεται μέσα σε αυτό το σήμα R του TAF, αλλά αυτό το σήμα R του TAF πώς επιλέγεται, θα μπορεί κανείς να πει. Δηλαδή αυτό το ημίτονο που έγραψα λίγο πριν εγώ, γιατί θα πρέπει να είναι ημίτονο. Γιατί να είναι ημίτονο και να είναι κάτι άλλο. Εντάξει. Και επίσης υπάρχουν και ανώτεροι στόχοι, πιο υψηλοί στόχοι, έτσι, πιο υψηλοί στόχοι, οι οποίοι δεν περιγράφονται τόσο απλά μέσω ενός ημιτόνου ή ακόμα μέσω ενός σήματος R του TAF ή ακόμα και αυτό το σήμα R του TAF μπορεί να χρειαστεί να μεταβάλλεται σαν μορφή ανάλογα με την λειτουργία του συστήματος. Πολλές φορές δηλαδή υπάρχει ένα σύστημα που επιβλέπει την όλη λειτουργία και με κάποιο τρόπο κάνει download αυτό το σήμα R του TAF στον ελεγκτή. Άρα το R του TAF δεν είναι κατά ανάγκη απαραίτητο να είναι γνωστό εκ των προτέρων, τέλος πάντων. Και αυτό γιατί μπορεί ο στόχος μας να είναι πιο high level. Δηλαδή μπορεί να λέμε θέλουμε το σύστημα αυτό να έχει ασφάλεια στη λειτουργία του, να προστατεύει το περιβάλλον. Αυτά όλα πρέπει να μεταφραστούν σε κάποια σήματα απτά για να μπορεί ο ελεγκτής να τα ρυθμίσει σε κάποιες συγκεκριμένες τέλος πάντων προδιαγραφές. Επειδή βλέπω κάποιον έχει σηκώσει ένα χεράκι. Ναι, έχω μία ερώτηση. Λέγε. Σχετικά με αυτό που είπατε για ασφάλεια, δηλαδή έχουμε ένα σύστημα. Άμα αυτό το σύστημα δεν πρέπει να ανεβάσει ορισμένες θερμοκρασίες, ας πούμε, μπορεί να υπάρχει τέτοια χρήση, δηλαδή να επιβλέπει τη θερμοκρασία και να κάπως να βρίσκει λύση, να ακολουθεί δηλαδή ένα διαφορετικό μονοπάτι ή να σταματάει τη διαδικασία. Ναι, το πρόβλημα αυτό είναι ότι επιβλέπει το μέγεθος π.χ. θερμοκρασία, εντάξει, και ρυθμίζει τον ελεγκτή, αυτό εδώ, ρυθμίζει τον ελεγκτή με τέτοιο τρόπο, ώστε να επιβάλλονται συγκεκριμένες προδιαγραφές ασφάλειας, δηλαδή η θερμοκρασία να μην ανέβει ποτέ πάνω από τους 100 βαθμούς Κελσίου, γιατί μπορεί να σκάσει, ξέρω εγώ, μια βαλβίδα, ας πούμε, ή η πίεση αντίστοιχα. Επίσης, δεν πρέπει να πέσει κάτω από τους -10, γιατί χαλάνε, ξέρω εγώ, άλλα συστήματα. Παγώνει, δεν ξέρω τι παθαίνει. Εντάξει, ναι, πράγματι υπάρχει αυτό. Δεν είναι ένα απλό πρόβλημα για να επιβληθεί όχι με δραματικό τρόπο, δηλαδή ξέρετε αυτή τη στιγμή υπάρχουν συστήματα τα οποία τι κάνουνε, ανοίγουν, κλείνουν, δηλαδή σταματούν τη λειτουργία. Αυτό δεν μπορεί να είναι και στον υπολογιστή όταν ανεβαίνει πάρα πολύ η θερμοκρασία της CPU. Τα BIOS βγάζουν warning και σταματάνε ουσιαστικά το τρέξιμο του υπολογιστή. Αυτά τα συστήματα τα οποία λειτουργούν ευρέως στην πράξη είναι συστήματα που διακόπτουν τη λειτουργία. Το ζητούμενο δεν είναι αυτό. Το ζητούμενο είναι να μην φτάσεις ποτέ να διακόψεις τη λειτουργία, γιατί εσύ δεν θέλεις να σταματήσεις τη λειτουργία. Εσύ θες να δουλεύεις. Έτσι, δεν θέλεις να σταματήσει ο υπολογιστής σου να λειτουργεί, επειδή ανέβηκε η θερμοκρασία. Θα ήθελες όμως γιατί να μπορεί φροντίσεις. να χάσουμε υλικό που μπορεί να δουλεύαμε εκείνη τη στιγμή. Δεν ακούγεστε πάλι, να το ξέρετε.
Ναι, κύριε. Τι γίνεται. Είχαμε. Πραγματικά. Τον Γίτερ. Όχι, ήρθε. Οκ. Λοιπόν, με ακούτε τώρα? Ναι, Ναι, Οθόνη βλέπετε? όχι. όχι. Πολύ μόνο. Σιγά μη βλέπατε. Για να δούμε τώρα. Λοιπόν, τώρα όμως πρέπει να βλέπετε και να ακούτε. Ναι, ναι. Ναι. Έτσι. Εντάξει, όταν ζητήματα ασφάλειας δεν λέω να γίνεται μια αυτόματη διακοπή, που και αυτό είναι τέλος πάντων ένας συσσαγωγικά πρωτόγονος, μια πρωτόγονη λογική αυτομάτου ελέγχου, αλλά εκείνη τη στιγμή χάνεται η βασική λειτουργία. Έτσι. Εμείς θέλουμε να λειτουργεί το σύστημα, αποφεύγοντας ταυτόχρονα να φτάσουμε στα ακρότατα όρια ασφάλειας τα οποία μπορεί να υπάρχουν. Εντάξει, αυτό εννοώ. Αυτό ναι, και αυτό γίνεται χρησιμοποιώντας κατάλληλα σχεδιασμένους ελεγκτές. Υπάρχουν αυτά τα συστήματα, υπάρχουν και λειτουργούν, δηλαδή και σε θεωρητικό επίπεδο και σε πρακτικό επίπεδο. Όχι ότι θα ασχοληθούμε εμείς τώρα στο πλαίσιο του μαθήματος με τέτοια ζητήματα, αλλά υπάρχουν όμως. Άλλο, δεν ξέρω, νομίζω πρέπει να απάντησε στο ερώτημα. Ναι, βεβαίως. Okay. Λοιπόν, άρα ένα βήμα είναι πώς θα σχεδιάσουμε το σήμα του ΤΑΦ. Τώρα εδώ είναι απλοϊκό, δηλαδή αυτό που είπα πριν με τα ζητήματα ασφάλειας δεν περιέχεται τόσο πολύ μέσα στο σήμα του ΤΑΦ, αλλά το σήμα συνήθως του ΤΑΦ μας δίνει την επιθυμητή λειτουργία, πώς θα ήθελα κάτω από κανονικές συνθήκες να λειτουργώ. Εντάξει. Υπάρχουν και επιπλέον περιορισμοί οι οποίοι εισάγουν τα άλλα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, υποθέτοντας τώρα ότι έχουμε βρει και έναν τέτοιο τρόπο σχεδίασης του σήματος ΤΑΦ, το επόμενο είναι η επικοινωνία. Δηλαδή, έχουμε συνηθίσει στο μυαλό μας αυτές τις γραμμούλες που έχω σχεδιάσει τώρα εδώ στο χαρτί, τέλος πάντων στην οθόνη, να τις φανταζόμαστε σαν σύρματα, καλώδια, ό,τι θέλετε πείτε. Δηλαδή, η επικοινωνία των διαφόρων συστημάτων που απαρτίζουν ένα σύστημα αυτομάτου ελέγχου να γίνεται εν σύρματα, όπως λέμε. Λοιπόν, και πράγματι στην αρχή έτσι συνέβαινε. Δηλαδή όλα τα συστήματα ήταν καλωδιωμένα. Λοιπόν, κάποια στιγμή όμως άρχισαν να εμφανίζονται προβλήματα εξαιτίας της καλωδίωσης. Και τα προβλήματα ήταν λειτουργικά. Δηλαδή, υπήρχαν ζητήματα εκτός από το κόστος, γιατί ξέρετε ένα καλώδιο κοστίζει και επειδή μπορεί να έχουμε μια πολύ μεγάλη εγκατάσταση και μπορεί να χρειαστούμε πολλά χιλιόμετρα καλωδίων, υπάρχει ένα ζήτημα κόστους και πολυπλοκότητας, δηλαδή ποιο καλώδιο θα μπει πού και τα λοιπά. Και υπάρχει και το άλλο. Άπαξ και χαλάσει κάτι, πρέπει να βρει ο μηχανικός που ασχολείται με την επίβλεψη της εγκατάστασης πού βρίσκεται η βλάβη. Και αν λοιπόν έχεις μερικά χιλιόμετρα καλωδίων και πολλαπλών καλωδιώσεων, το να εντοπίσεις ακριβώς πού βρίσκεται η βλάβη είναι ένα σημαντικό πρόβλημα. Επίσης, η εισαγωγή των καλωδίων εισάγει θόρυβο, όπως ίσως γνωρίζετε από συστήματα μετρήσεων. Αν δεν το γνωρίζετε, λογικά στο 5ο εξάμηνο το κάνατε αυτό. Εισάγει θόρυβο η καλωδίωση, άρα δυσλειτουργία στο σύστημα αυτομάτου ελέγχου. Επίσης, δεν είναι εύκολη η μεταβολή δηλαδή, αν δεν θέλω εγώ τώρα να χρησιμοποιήσω, κάνω ένα upgrade στον ελεγκτή και θέλω να βάλω ένα καινούριο ελεγκτή, γιατί βγήκε το version 3, ας πούμε, και θέλω εγώ να αναβαθμίσω το σύστημα. Αυτό που θα ήθελα ήταν να πάω να βγάλω την πλακέτα του ελεγκτή που χρησιμοποιώ, να κουμπώσω μια άλλη πλακέτα και αυτά όλα να λειτουργούν έτσι απλά. Για όλους αυτούς τους λόγους, αλλά επίσης και για λόγους ασφαλείας, διότι
Όταν λόγω υπερθέρμανσης, για παράδειγμα, αρχίζει η μόνωση και χαλάει στα καλώδια, τότε μπορούν να δημιουργηθούν βραχικυκλώματα, όπως καταλαβαίνετε, και το βραχικύκλωμα μπορεί να οδηγήσει σε πυρκαγιές και καταστροφές εν γέννη. Και επειδή έχουν συμβεί τέτοια προβλήματα στην πράξη, γι' αυτό άρχισαν πλέον να αποχωρούν σιγά σιγά τα καλώδια, η ενσύρματη σύνδεση μεταξύ των υποσυστημάτων σε ένα πολύπλοκο σύστημα αυτομάτου ελέγχου. Έχουν προκληθεί αεροπορικά δυστυχήματα εξαιτίας αυτού του προβλήματος, ότι πήρε φωτιά το αεροπλάνο στον αέρα διότι υπήρξε βραχικύκλωμα, καταστράφηκε η μόνωση, δεν το είδαν οι τεχνικοί στο έδαφος ή εμφανίστηκε στον αέρα πρώτη φορά, καταστράφηκε, πήρε φωτιά από κάτω το αεροπλάνο και διαλύθηκε στον αέρα. Λοιπόν, αυτά είναι περιστατικά τα οποία είναι υπαρκτά και πλέον κανένα αεροσκάφος δεν τρέχουν καλώδια σε κανένα αεροσκάφος. Ούτε σε αυτοκίνητο υπάρχουν τα λεγόμενα bus λέγεται, που κουμπώνουν πάνω τα ηλεκτρονικά συστήματα και η επικοινωνία γίνεται ασύρματα, χωρίς να υπάρχει ενσύρματη σύνδεση. Ή τουλάχιστον μπορεί να υπάρχει και μια μίξη, αλλά χιλιόμετρα καλωδίων πλέον δεν χρησιμοποιούνται. Όμως η επικοινωνία των συστημάτων πλέον εισάγει άλλα προβλήματα. Έτσι, δηλαδή θα πρέπει να δημιουργηθούν πρωτόκολλα επικοινωνίας. Ποιος επικοινωνεί με ποιον, πότε και γιατί. Προτεραιότητες και 1002 πράγματα. Υπάρχουν προβλήματα τα οποία εισάγονται από την ασύρματη επικοινωνία, όπως για παράδειγμα χρονικές καθυστερήσεις. Είναι ένα σημαντικό πρόβλημα η χρονική καθυστέρηση, που επηρεάζει όχι μόνο την απόδοση του συστήματος, αλλά και την ίδια την ευστάθεια. Υπάρχουν πολλοί άλλοι παράγοντες, τέλος πάντων, οι οποίοι διαφοροποιούν τη λειτουργία ενός πραγματικού συστήματος μόνο και μόνο επειδή το σύστημα, η διασύνδεση των υποσυστημάτων γίνεται ασύρματα. Άρα το ζήτημα της επικοινωνίας μεταξύ των υποσυστημάτων είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αποφασίσει ένας μηχανικός ελέγχου και να λάβει τα κατάλληλα μέτρα. Επίσης πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχουν συστήματα τα οποία λειτουργούν σε ένα κατανεμημένο περιβάλλον και που ο έλεγχος μπορεί να είναι εν μέρη αποκεντρωμένος και εν πολλής συγκεντρωμένος, τοπικά, δηλαδή ένα σύστημα να ελέγχει, μια ομάδα συστημάτων και που τα συστήματα γεωγραφικά να βρίσκονται σε κάποια μεγάλη απόσταση το ένα από το άλλο. Έτσι, εκεί πέρα λοιπόν η ασύρματη ζεύξη είναι πρακτικά μονόδρομος πλέον. Άρα αυτά είναι τα συστήματα επικοινωνίας που λέμε. Φυσικά μετά εννοείται το υλικό και το λογισμικό υπάρχει παντού, έτσι. Όλοι πρακτικά οι υπολογιστές, δηλαδή οι μικροεπεξεργαστές, συστήματα επεξεργαστών που χρησιμοποιούνται για την υλοποίηση των εξισώσεων του ελεγκτή, έτσι. Όλα γίνονται ψηφιακά πλέον και όλοι οι ελεγκτές, κανένας ελεγκτής δεν είναι αναλογικός, πλην ίσως ελαχιστοτάτων εξαιρέσεων. Άρα κάποια τριβή με software και τα λοιπά είναι απαραίτητη, δηλαδή δεν μπορεί κανείς να βγει και να λέγεται μηχανικός, αυτομάτου ελέγχου χωρίς να ξέρει software, όπως και οποιοσδήποτε ηλεκτρολόγος φυσικά μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών. Λοιπόν, και αφού λύσουμε όλα αυτά τα πρακτικά ζητήματα, να το πω έτσι, πώς συνδέονται τα συστήματα μεταξύ τους, πώς επικοινωνούν, πώς όλα αυτά, ποιοι είναι οι αισθητήρες και οι ενεργοποιητές, αφού βρούμε και τη μαθηματική περιγραφή, τα μοντέλα δηλαδή όλα, μετά που λέει ότι και τώρα πρέπει να σχεδιάσουμε. Κοπήκατε.
Τώρα υποθέτω με ακούτε. Ναι, αλλά πάλι κοπική η οθόνη, δεν βλέπω Ναι, κάτι. πάνε πακέτο αυτά όλα. Ναι, πλέον. Έτσι. Ναι. Ναι, οκ. Βέβαια πάλι είναι unstable το connection, αλλά δεν έχει σημασία. Λοιπόν. Και πάμε λοιπόν τώρα στο κομμάτι, αφού λύσαμε όλα τα προηγούμενα υποτίθεται, πάμε τώρα στο κομμάτι της σχεδίασης του ελεγκτή. Σε αυτό το κομμάτι έρχεται και μπαίνει η λεγόμενη θεωρία συστημάτων ελέγχου. Διότι ένας ελεγκτής πρώτα σχεδιάζεται λαμβάνοντας υπόψη, κάνοντας μια θεωρητική ανάλυση του συστήματος κλειστού βρόχου που δημιουργείται. Πρέπει λοιπόν στο χαρτί να αποδείξουμε όλα τα βασικά ζητήματα που άπτονται της ευστάθειας. Την έννοια τη χρησιμοποιώ κατευθείαν διότι τη γνωρίζετε από τα συστήματα ελέγχου 1. Η έννοια λοιπόν της ευστάθειας είναι βασική έννοια. Θα πρέπει ο ελεγκτής να κλείνοντας το βρόχο να δημιουργεί ένα σύστημα κλειστού βρόχου ευσταθές. Διαφορετικά τι κάνουμε, κάτι το οποίο θα εκραγεί από μόνο του, αδύνατον, έτσι. Μετά υπάρχουν προδιαγραφές που πρέπει να ικανοποιήσουμε, όλα αυτά που λέγαμε λίγο πριν, έτσι. Όλα αυτά θα πρέπει να είναι σε θεωρητικό επίπεδο σχεδιασμένος ο ελεγκτής, ώστε να τα εγγυάται σε θεωρητικό επίπεδο. Και όλα αυτά θα πρέπει να γίνονται, όπως είπαμε και στην αρχή, παρουσιάζοντας το πρόβλημα αυτομάτου ελέγχου, παρουσία εξωτερικών διαταραχών, παρουσία θορύβου, παρουσία αβεβαιοτήτων που μπορεί να έχουμε στις μαθηματικές περιγραφές των διαφόρων υποσυστημάτων. Εντάξει, όλα αυτά. Όλα αυτά θα πρέπει να τα λύσουμε σε θεωρητικό επίπεδο πρώτα και στη συνέχεια να πάμε να το υλοποιήσουμε όλα αυτά και να λειτουργήσουμε και να λειτουργήσει το σύστημα αυτομάτου ελέγχου. Έχετε καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Λοιπόν, θα κλείσουμε το σημερινό μάθημα κάνοντας ένα παράδειγμα. Συγκεκριμένο παράδειγμα, απλό, στο οποίο τουλάχιστον το κομμάτι της σχεδίασης του ελεγκτή θα αποτυπώνεται. Να πω εδώ σε αυτό το σημείο ότι δεν είναι δυνατόν στα πλαίσια αυτού του μαθήματος να ασχοληθούμε και με τους αισθητήρες και με τους ενεργοποιητές και με τον τρόπο που συνδέονται τα διάφορα υποσυστήματα και όλα αυτά. Έτσι, όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, ακουμπάνε σε διάφορα μαθήματα του τμήματος. Εντάξει, είναι πολλές και οι γνώσεις που πρέπει να έχει κάποιος, αν θέλει να έχει τη γενική εποπτεία του συστήματος αυτομάτου ελέγχου, που θέλει να το σχεδιάσει από το μηδέν, να το πω έτσι, και δεν του δίνεται, δεν το παίρνει έτοιμο, δοσμένο. Λοιπόν, στο μάθημα όμως αυτό το εξαμηνιαίο μάθημα, θα ασχοληθούμε με το πώς θα σχεδιάζουμε και θα αναλύουμε ελεγκτές δοσμένου του συστήματος και της διασύνδεσής του. Εντάξει. Ζητήματα ασύρματων διασυνδέσεων και τα λοιπά, τα είπαμε για να τα γνωρίζετε ότι υπάρχουν. Δεν πρόκειται τώρα εδώ να ασχοληθούμε με αυτά τα ζητήματα. Ξεφεύγει δηλαδή, όπως λέμε, από τα πλαίσια αυτού του εξαμηνιαίου μαθήματος. Λοιπόν, και πάμε τώρα να διατυπώσουμε ένα πρόβλημα, διότι όλα ξεκινάνε από τη διατύπωση του προβλήματος, στα πλαίσια του παραδείγματος που θα σας πω. Και λέει λοιπόν τώρα, μου δίνουν ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει κάποια συγκεκριμένη μάζα, έστω λοιπόν M η μάζα του αυτοκινήτου, μετριέται σε κιλά. Το αυτοκίνητο αυτό κινείται σε ένα δρόμο κλίσης φ, δηλαδή είναι κάτι τέτοιο, να το πω έτσι, φανταστείτε εδώ ένα κεκλειμένο επίπεδο, ας υποθέσουμε ότι αυτό εδώ είναι το αυτοκίνητο, αυτό εδώ το σώμα λοιπόν έχει μάζα M και η γωνία φ εδώ, η κλίση του δρόμου είναι αυτή η φ. Έτσι, το αυτοκίνητο αυτό κινείται με μια ταχύτητα ψ του τάφ. Το ψ λοιπόν είναι η στιγμιαία ταχύτητα του οχήματος. Έτσι, και ανεβαίνει, τραβάει την ανηφόρα του. Σε μέτρα ανά δευτερόλεπτο. Αυτό για να επιτευχθεί
θα πρέπει προφανώς να ασκηθεί μια δύναμη στο αυτοκίνητο μέσω του κινητήρα του οχήματος. Εντάξει, ασκούνται ροπές στις ρόδες και προχωράει το όχημα. Έστω λοιπόν U είναι αυτή η δύναμη οδήγησης, να το πούμε έτσι απλά. Μετριέται σε νιούτον αυτό. Όλες οι μονάδες δηλαδή είναι στο διεθνές σύστημα. Εντάξει. Για την σχεδίαση που θα ακολουθήσουμε θα θεωρήσουμε ότι η αντίσταση του αέρα που βιώνει το αυτοκίνητο είναι ανάλογη της στιγμιαίας ταχύτητας του οχήματος και έστω α είναι ο συντελεστής αναλογίας. Είναι ο λεγόμενος αεροδυναμικός συντελεστής που έχει το κάθε αυτοκίνητο. Και σε αυτό είναι θέμα σχεδίασης του οχήματος, έτσι ώστε να προκύψει και προκύπτει ένας αεροδυναμικός συντελεστής, ο οποίος συνήθως μετριέται στις λεγόμενες αεροδυναμικές σύραγγες, όπου μπαίνει το μοντέλο του οχήμα, είναι ένα όχημα, φυσάνε αέρα και παίρνουν διάφορες μετρήσεις και βγαίνει ο αεροδυναμικός συντελεστής. Έτσι. Για να καταλάβετε, μια Ferrari έχει ένα πολύ χαμηλό αεροδυναμικό συντελεστή, ένα φορτηγό όχημα έχει πολύ μεγάλο αεροδυναμικό συντελεστή. Εντάξει. Λοιπόν, τις τριβές μεταξύ των τροχών και του οδοστρώματος τις θεωρούμε αμεληταίες στην όλη συζήτηση που θα κάνουμε. Και επιθυμούμε να σχεδιάσουμε έναν ελεγκτή, ο οποίος παράγει τη δύναμη οδήγησης, δηλαδή έναν ελεγκτή ο οποίος παρεμβαίνει κατ' ουσίαν στον κινητήρα του αυτοκινήτου και διαφοροποιεί τη δύναμη οδήγησης, έτσι ώστε να πετύχουμε σταθερή την ταχύτητα του αυτοκίνητου στιγμή. Μπορείτε να το ξαναπείτε τον ελεκτή, γιατί δεν ακούστηκε καλά. Ναι, λέω ότι θέλουμε να σχεδιάσουμε έναν ελεγκτή, ο οποίος θα παρεμβαίνει στον κινητήρα του οχήματος και θα παράγει λοιπόν μέσω του κινητήρα τέτοια δύναμη στο όχημα, ώστε κάθε χρονική στιγμή η ταχύτητα του αυτοκινήτου να διατηρείται σταθερή. Να το πω άλλη μια φορά έτσι συνοπτικά, μου δίνουν ένα αυτοκίνητο, μου λένε ότι η ταχύτητά του κάθε χρονική στιγμή, η στιγμιαία του ταχύτητα είναι ψ του ταφ, ασκείται στο αυτοκίνητο μια δύναμη μέσω του κινητήρα του, η οποία τη συμβολίζουμε με U, ο αεροδυναμικός συντελεστής του οχήματος είναι α, το αυτοκίνητο κινείται σε ένα κεκλειμένο επίπεδο κλίσης φ, όπως το έχω σχεδιάσει εδώ στο σχηματάκι. Αγνοούμε τις τριβές μεταξύ τροχών και οδοστρώματος, τις θεωρούμε αμεληταίες και επιθυμούμε να σχεδιάσουμε ελεγκτή που να παράγει δύναμη οδήγησης, το U δηλαδή, έτσι ώστε η ταχύτητα να διατηρείται σταθερή. Αυτός είναι ο στόχος ελέγχου. Εντάξει. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σύμφωνα με αυτά που είπαμε μέχρι τώρα είναι να βρούμε ένα μοντέλο αυτής εδώ της διαδικασίας που να περιγράφει αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, βάζοντας κάτω τους νόμους της φυσικής, λέμε τι ξέρουμε για την κίνηση ενός σώματος. Ξέρουμε τον θεμελιώδη νόμο της μηχανικής, ο οποίος τι λέει? Λέει ότι η μάζα επί την επιτάχυνση, μάζα λοιπόν επί την επιτάχυνση, η επιτάχυνση είναι η πρώτη παράγωγος της ταχύτητας, μου κάνει τις δυνάμεις που ενεργούν στο σώμα. Και ποιες είναι οι δυνάμεις που ενεργούν στο σώμα? Σίγουρα μία δύναμη είναι η δύναμη που ασκεί ο κινητήρας, το U. Έτσι θεωρούμε αυτήν εδώ τη θετική φορά. Ποιες άλλες δυνάμεις? Έχουμε την αντίσταση του αέρα, περιγράφει το πρόβλημα, έτσι. Άρα η αντίσταση του αέρα είναι μία δύναμη η οποία είναι αντιτίθεται, όπως γνωρίζουμε όλοι, στην κίνηση και που είναι, λέει, ανάλογη της ταχύτητας, της στιγμιαίας ταχύτητας του οχήματος. Δηλαδή α επί ψ είναι η δύναμη αυτή. Εντάξει, άρα λοιπόν μείον α επί ψ
Και βέβαια το σώμα αυτό το αυτοκίνητο έχει μια μάζα M, όπως είπαμε, άρα έχουμε το βάρος του οχήματος, το οποίο είναι εδώ, M επί G. Εντάξει, και συγκεκριμένα βέβαια, επειδή η κίνηση είναι σε αυτήν εδώ την κατεύθυνση, μας ενδιαφέρει η προβολή εδώ πέρα, αυτή εδώ, η δύναμη ποια είναι τώρα, εντάξει, υποτίθεται εδώ πάνω, έτσι, αυτό εδώ. Καλά. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, αυτή εδώ η γωνία είναι φ, άρα και αυτή εδώ η γωνία είναι φ, γιατί έχουν τις πλευρές τους κάθετες, έτσι, επομένως αυτό εκεί πάνω, αυτή η συνιστόσα είναι mg επί το ημίτονο της γωνιάς φ. Άρα λοιπόν μείον mg ημίτονο φ είναι οι δυνάμεις που ασκούνται στο σώμα. Θα μου πείτε, δεν υπάρχουν άλλες δυνάμεις? Υπάρχουν και οι τριβές από τα ελαστικά, αλλά αυτές τις έχουμε θεωρήσει αμεληταίες. Εντάξει? Άρα λοιπόν, ένα μοντέλο που περιπλοϊκό, αν θέλετε, υπεραπλουστεύει. Δεν ακούγεστε. Είχαμε. Κύριε. Ναι, το πρόβλημα το γνωστό, κόπηκε πάλι. Μισό λεπτάκι. Ήλθαμε, ελπίζω. Λοιπόν, ξαναλέω, όταν κάνουμε μοντελοποίηση, θα πετύχουμε το στόχο μας, δηλαδή ποιον, να βρούμε μια μαθηματική περιγραφή για τη λειτουργία του συστήματος. Τον βρήκαμε, έτσι. Αυτό που έχω κυκλώσει είναι μια μαθηματική περιγραφή, μια διαφορική εξίσωση εδώ. Λοιπόν, όμως, για να το κάνουμε αυτό, αναγκαστήκαμε να κάνουμε απλουστεύσεις, απλοποιήσεις για να βγει αυτό το μοντέλο. Μία απλοποίηση είναι ότι οι τριβές μεταξύ τροχών και οδοστρώματος είναι αμεληταίες. Το πρώτο πράγμα που άμα θέλαμε να κάνουμε είναι να τις εντάξουμε και αυτές μέσα. Αν τις εντάσσαμε αυτές μέσα, το πρώτο επίπεδο μοντελοποίησης θα ήταν να θεωρήσουμε συνοιακή επαφή του τροχού με το οδόστρωμα. Σωστά? Σωστά. Αυτό κάναμε στη φυσική. Αυτό κάνατε όλοι μας και εγώ μαζί σας. Κάναμε στη φυσική, στο σχολείο και μετά παραπέρα. Όμως, επειδή ο τροχός δεν είναι μεταλλικός, δεν είναι άκαμπτος, αλλά έχει ελαστικό. Είναι ντυμένος με ελαστικό, που σημαίνει ότι αυτό σημαίνει ότι υπάρχει παραμόρφωση του ελαστικού λόγω του βάρους και άρα η επαφή με το οδόστρωμα δεν είναι πλέον συνοιακή, αλλά είναι μια ταινία κάθε φορά, είναι επιφάνεια. Εντάξει. Αυτό από μόνο του οδηγεί σε ένα πρόβλημα μερικών διαφορικών εξισώσεων, έτσι, όχι συνήθων διαφορικών εξισώσεων, ένα πρόβλημα το οποίο είναι μερικές διαφορικές εξισώσεις. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η μαθηματική περιγραφή γίνεται πολύπλοκη πλέον. Οπότε, το αφήνουμε όμως στην άκρη. Επίσης, κάτι άλλο, άμα αυτό που είπαμε για να βγάλω το μοντέλο, έκανα κάτι το οποίο είναι τραγικό σαν λάθος. Γιατί? Διότι αν θεωρήσω τις τριβές αμεληταίες, το αυτοκίνητο δεν πρόκειται να κουνήσει καθόλου. Για να το καταλάβετε αυτό που λέω, φανταστείτε τον εαυτό σας να του φορέσουμε, να φοράτε κάτι παπούτσια που γλιστράνε πάρα πολύ, με μεταλλικό πάτο, πείτε, χωρίς να έχει άβλακες ή οτιδήποτε, λίο μεταλλικό πάτο, να σας βάλουμε πάνω σε ένα πάγο και να σας πούμε τώρα περπατήστε.
Αν καταφέρετε να κάνετε ένα βήμα, εγώ πολύ αμφιβάλλω. Δεν θα μπορέσετε να περπατήσετε καθόλου. Γιατί, ξέρετε? Γιατί δεν έχετε τριβή. Το ότι στεκόμαστε, το ότι περπατάμε, το ότι κινούμαστε, οφείλεται στο γεγονός ότι υπάρχει τριβή. Απουσία τριβής δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Θα τσουλούσαμε, δεν θα περπατούσαμε. Εντάξει? Λοιπόν, άρα ένα αυτοκίνητο απουσία τριβής δεν πρόκειται να λειτουργήσει ποτέ. Θα ολισθαίνουν οι τροχοί, θα σπινάρουν οι τροχοί, το αυτοκίνητο θα είναι ακίνητο. Εντάξει? Άρα εγώ τώρα εδώ πέρα έχω κάνει μια παραδοχή μόνο και μόνο για να απλουστεύσω τη δυναμική συμπεριφορά. Εντάξει? Όχι γιατί αυτό το μοντέλο θα λειτουργήσει στην πράξη. Έτσι, αλλά το ξεπερνάμε αυτό. Αλλά όλα αυτά γιατί τα λέω? Για να καταλάβετε ότι κανένα μοντέλο δεν περιγράφει με απόλυτη ακρίβεια την πραγματικότητα. Όσο, άμα θέλω να το κάνω υπερβολικά πολύπλοκο, ακόμα και το υπερβολικά πολύπλοκο πάλι δεν θα περιγράφει με απόλυτη ακρίβεια την πραγματικότητα και το υπερβολικά πολύπλοκο θα είναι τόσο δύσχριστο από πλευράς αυτομάτου ελέγχου που δεν θα ξέρω τι να το κάνω. Επομένως, αγνοώ κάποια φαινόμενα μόνο και μόνο για να μπορώ να ελέγξω το σύστημα και τι κάνω? Όλες αυτές τις αβεβαιότητες τις οποίες τις περιέγραψα και στην αρχή, είπα ότι θα πρέπει να λειτουργεί το σύστημα παρουσία αβεβαιοτήτων, αν θυμάστε, το σύστημα ελέγχου. Όλες αυτές λοιπόν τις αβεβαιότητες τις φορτώνω στον ελεγκτή μου. Ο ελεγκτής μου θα πρέπει να τις αντιμετωπίζει και να έχει κάποια ευρωστία, όπως λέμε, ως προς αυτές τις διαταραχές. Λοιπόν, μέχρι εδώ καλά είμαστε? Ναι. Οκ. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε μια σχεδίαση αυτομάτου ελέγχου. Και έρχομαι εγώ εδώ πέρα και σας λέω και γιατί θα πρέπει να έχω κλειστό βρόχο. Επειδή έτσι σας έχουν μάθει στα ΣΑΕ1 ότι ο κλειστός βρόχος πρέπει να υπάρχει πάντα και εγώ στην αρχή είπα ότι η ανάδραση είναι κάτι πολύ σημαντικό και είναι μια έννοια που τέλος πάντων η μεγάλη συνεισφορά των συστημάτων αυτομάτου ελέγχου στην ανθρωπότητα. Και ποιος το λέει? Από πού αποδεικνύεται αυτό? Γιατί πράγματι χρειάζεται να κλείσω το βρόχο? Ένας επιστήμονας πρέπει να αναρωτιέται για τα πάντα και να μην τρώει αμάσιτο τίποτα. Μίλα, πες, ερώτηση. Συγγνώμη. Εγώ ήθελα να πω, μήπως επειδή εμείς μελετάμε το σύστημα κλειστού βρόχου, οπότε και την ευστάθεια εκεί μας νοιάζει. Άρα θέλουμε να έχουμε σύστημα κλειστού βρόχου. Ναι, το ερώτημα όμως είναι πιο πίσω, πιο θεμελιώδες. Γιατί να πρέπει να κλείσω το βρόχο? Δεν θα ήταν πιο απλό να μην έκλεινα το βρόχο? Δηλαδή έξτρα πράγματα, δηλαδή αισθητήρια, πράγματα, θάματα, γυρνάνε καλώδια πίσω, ιστορίες. Δεν θα ήταν πιο απλή η κατασκευή να έβαζα τον ελεγκτή σε σειρά με το ελεγχόμενο σύστημα? Εδώ δηλαδή, εδώ είναι το σύστημα, θα βάλω και έναν ελεγκτή εδώ πέρα, εδώ η έξοδος, εδώ θα μπει το R, εδώ θα βγει το ψ. Αυτό. Δεν θα ήταν πιο απλό από το να κάνω και αυτό? Ναι. Σίγουρα Αλλά απλούστερο θα ήταν. Γιατί δεν και καλά το πρέπει να το κάνω? να πω, Να πεις. γιατί κάθε στιγμή πρέπει να βλέπουμε τι γίνεται με την έξοδό μου, ώστε να, αυτό που μας είπατε και εσείς βασικά, ώστε να ταυτίζεται με την είσοδο, δηλαδή να ακολουθεί την είσοδο. Ωραία. Για να ξεκινήσω εγώ τώρα, καλά, το αποτέλεσμα αυτού του ερωτήματος θα είναι να καταλήξουμε ότι πράγματι χρειαζόμαστε να κλείσουμε το βρόχο. Ότι είναι απαραίτητο να κλείσουμε το βρόχο. Αλλά αυτό θα πρέπει, για να το καταλάβουμε, να δείξουμε την αναγκαιότητα. Και αυτή η αναγκαιότητα φαίνεται από αυτό το πολύ απλό παράδειγμα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι θέλω να πω. Ας υποθέσουμε
λοιπόν ότι αυτή η σταθερή ταχύτητα με την οποία θέλουμε να κινείται το αυτοκίνητο είναι 25 μέτρα το δευτερόλεπτο. Άρα το R του ταφ που έχω σημειώσει εγώ εδώ είναι αυτό το 25. Εντάξει, γιατί είναι το ποια πρέπει να είναι η επιθυμητή μου ταχύτητα, έτσι, ο στόχος μου, το 25. Λοιπόν, και ας υποθέσουμε τώρα για λόγους απλότητας ότι η γωνία, η κλίση του δρόμου είναι 0, δηλαδή κινούμε στο οριζόντιο επίπεδο. Επομένως αυτός ο όρος εδώ πέρα εξαφανίζεται. Και η εξίσωση της κίνησης είναι αυτό που μένει. Εντάξει. Όταν λέμε κλείνω το βρόχο, δεν κλείνω, όταν λέμε ανοιχτού βρόχου σύστημα, σημαίνει ότι αυτό το ψ δεν μπορεί να εμφανίζεται εδώ πέρα. Έτσι, γιατί απλώς αυτή η γραμμή εδώ πέρα δεν υφίσταται. Άρα ο ελεγκτής μου θα πρέπει να λαμβάνει μόνο το R υπόψη του και τίποτα άλλο. Το ψ δεν υπάρχει. Άρα αφού δεν υπάρχει και το ψ, δεν υπάρχει και το σφάλμα που λέγαμε, έτσι, εννοείται. Όπως είπε και λίγο πριν η συνάδελφός σας, έτσι. Άρα, ένας ελεγκτής, το U που βγαίνει εδώ πέρα, μια πολύ απλή επιλογή θα είναι να πω, παίρνω το R, το πολλαπλασιάζω με ένα κέρδος K, το οποίο κέρδος είναι θετικό, και το τροφοδοτώ στο σύστημα. Η έκθεση είναι K επί R. Εντάξει. Και βάζω αυτό εδώ, το βάζω εδώ πέρα μέσα, στη θέση του, και λύνω τη διαφορική εξίσωση πρώτης τάξης με γραμμική διαφορική εξίσωση, γιατί τα M και Α είναι σταθερές, όπως βλέπετε, έτσι, είναι γραμμική διαφορική εξίσωση. Το φ έχει εξαφανιστεί από τη μέση, άρα οι διαταραχές μου D είναι ίσο με το 0. Γιατί αυτό ξέχασα να το πω. Τι εκφράζει κατ' ουσίαν αυτό εδώ? Εκφράζει διαταραχές στο σύστημα. Να οι διαταραχές πώς μπαίνουν στο συγκεκριμένο σύστημα. Βλέπετε, δεν πάει κάποιος και το ακουμπάει το αυτοκίνητο εν κινήσει. Ωραία. Αλλά αν η γωνία, η κλίση του οδοστρώματος αλλάζει και η δυναμική συμπεριφορά, όπως βλέπετε. Γιατί εμφανίζεται αυτό το mg μη τον οφή. Εμφανίζεται μια δύναμη. Άρα αυτή η δύναμη είναι αυτή η διαταραχή. Το D του ταφ δηλαδή είναι αυτό το mg μη τον οφή. Εντάξει, αυτή είναι η δύναμη της διαταραχής, εξωτερικής διαταραχής, που μπαίνει μέσω της κλίσης του οδοστρώματος. Και το οποίο δεν έχουμε να το κάνουμε εμείς, δηλαδή εμείς όταν οδηγούμε ένα αυτοκίνητο, οδηγούμε σε ένα συγκεκριμένο δρόμο. Δεν είναι του χεριού μας να επιλέξουμε την κλίση του δρόμου, αν θα είναι μηδενική η κλίση, αν θα είναι κατηφόρα, αν θα είναι ανηφόρα και ποια θα είναι αυτή η γωνία, όποια είναι. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι η είσοδος διαταραχής στο όχημα. Το α επί ψ είναι κατασκευαστική, είναι κατασκευαστικό θέμα του οχήματος. Δεν είναι δηλαδή ένας εξωγενής παράγοντας. Εντάξει. Το α επί ψ εξαρτάται. Πάλι κοπήκατε νομίζω. Λοιπόν, μ' ακούτε τώρα? Εντάξει. Ναι. Αυτά που έλεγα με τις διαταραχές τα ακούσατε πριν, έτσι? Ναι. Okay. Λοιπόν, ας λύσουμε αυτή τη διαφορική εξίσωση. Ας λύσουμε λοιπόν αυτή τη διαφορική εξίσωση. Αν τη λύσουμε, θα προκύψει ότι το ψ του ταφ είναι ίσο με 25 επί κάπα δια α 1 μείον ή
Το ή δεν είναι το σφάλμα, είναι η βάση των υπερλογαρίθμων. Στην μείον α διαμάζα επί ταφ. Αυτό με ταφ μεγαλύτερο του μηδενός. Για κάθε ταφ η λύση είναι αυτή. Αυτή λοιπόν η εξίσωση, αυτή η λύση τι μου λέει, ποια είναι η στιγμιαία ταχύτητα κάθε χρονική στιγμή. Εντάξει. Αν ξεκινήσω από μια αρχική τιμή, υποθέτοντας λοιπόν εδώ ότι η αρχική τιμή ψ του μηδενός είναι 0, το αυτοκίνητο βρίσκεται σε ακινησία αρχικά και αρχίζει μετά και επιταχύνει, τέλος πάντων εξελίσσει τη ταχύτητα με βάση αυτό εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τώρα αυτό εδώ. Τι συμπεράσματα βγάζουμε από αυτό που βγάλαμε τώρα εδώ πέρα. Καταρχήν, η ταχύτητα συγκλίνει σε αυτήν εδώ την ποσότητα με ρυθμό α δια μη. Έτσι, καθώς ο χρόνος πάει στο συνάπειρο, το εκθετικό πάει στο 0, έτσι σβήνει και επομένως το ψ του ταφ θα γίνει 25 επί κάπα δια α. Εντάξει. Συνεπώς, για να πετύχουμε την επιθυμητή ταχύτητα, θα πρέπει να επιλέξουμε το κάπα να γίνει ίσο με το α. Άρα λοιπόν, από εδώ βλέπουμε πώς θα επιλέξουμε αυτή τη σταθερά κάπα, η οποία είναι προς επιλογή. Εντάξει. Αν λοιπόν μου δώσουν τον συντελεστή, τον αεροδυναμικό συντελεστή του οχήματος, τότε εγώ να επιλέξω το κάπα που θα βάλω, να είναι ίσο ακριβώς με το α και τότε πράγματι θα φτάσω την επιθυμητή μου ταχύτητα με ρυθμό σύγκλησης ασυμπτωτικά, όπως λέμε, θα τη φτάσω, δηλαδή ταυτίνοντας το συν άπειρο, εντάξει, με ρυθμό σύγκλησης που εξαρτάται από το α δια m. Όσο πιο μεγάλο είναι το α δια m, τόσο πιο γρήγορα θα συγκλίνω. Άρα λοιπόν, εγώ τι βλέπω με μια πρώτη ανάγνωση τώρα εδώ πέρα, ότι πράγματι και ο ανοιχτός βρόχος μπορεί να μου λύσει το πρόβλημα. Αλλά με μια πρώτη ανάγνωση, το τονίζω αυτό. Γιατί? Διότι ας εξετάσουμε αυτό το κάπα ίσον α. Ωραία. Μετράει η εταιρεία που φτιάχνει τα αυτοκίνητα, μετράει το συντελεστή και τον βρίσκει α. Πρώτον, τίποτα δεν μετριέται χωρίς σφάλμα. Κανόνας απαράβατος, να ξέρετε πάντα. Ό,τι μετράτε περιέχει σφάλμα μέσα. Μετράνε λοιπόν και βρίσκουν το α και λένε ότι είναι, ξέρω εγώ, 0,25 ας πούμε. 0,25, ωραία, αλλά το πραγματικό α δεν είναι ποτέ 0,25. Αλλά ας πούμε ότι είναι 0,25. Ξέρετε πώς μετριέται αυτό το α? Μετριέται με τα παράθυρα κλειστά. Και ας υποθέσουμε τώρα ότι είναι καλοκαίρι και έχει χαλάσει το air condition του αυτοκινήτου. Οπότε εσείς θα πείτε τώρα εγώ θα σκάσω. Δεν μπορώ να σκάσω από τη ζέστη. Ανοίγω το παράθυρο. Έτσι, όλοι μας αυτό θα κάνουμε. Από τη στιγμή που ανοίγετε το παράθυρο, αλλάζει ο αεροδυναμικός συντελεστής. Έστω και λίγο να το ανοίξετε, ο αεροδυναμικός συντελεστής αρχίζει και διαφοροποιείται. Λοιπόν, αποτέλεσμα. Επειδή η επιλογή του κάπα είναι προαποφασισμένη, σε μια τιμή η οποία ισχύει, υποθέτουμε, όταν τα παράθυρα είναι κλειστά, το α, το πραγματικό, πάβει να είναι το σωστό, άρα καθώς εσείς οδηγείτε, υπάρχει διαφορά μεταξύ κ και α και άρα δεν πρόκειται ποτέ να πάτε στο 25. Πρώτη παρατήρηση. Άρα, η επιλογή σας στηρίζεται στην απόλυτη γνώση των παραμέτρων του συστήματος, το οποίο ποτέ δεν είναι σωστό. Εντάξει. Δεύτερη παρατήρηση. Πόσο γρήγορα θα πάτε στο 25, αν υποθέσουμε ότι έχετε κλειστά παράθυρα και τα λοιπά, λειτουργεί το air condition μια χαρά και θα πράγματι επιλέγετε κάπα ίσον α και θα πάτε στο 25. Ωραία. Πότε θα πάτε στο 25 είναι το ερώτημα τώρα. Θα συγκλίνετε στο 25 ασυμπτωτικά με ρυθμό α δια m. Το α δια m είναι προφανώς θετικό, διότι ξέχασα να σας πω ότι ο αεροδυναμικός συντελεστής είναι μεγαλύτερος του μηδενός. Η μάζα προφανώς
θετική, έτσι. Άρα το πηλίκο θετικό. Ναι, αλλά ο αεροδυναμικός συντελεστής είναι κοντά στο 0 και η μάζα ενός οχήματος, ξέρετε τώρα, έτσι, είναι μερικές εκατοντάδες κιλά. Ωραία. Άρα το πηλίκο είναι κοντά στο 0. Επομένως, πόσο γρήγορα θα συγκλίνει αυτό? Πάρα πολύ αργά. Άρα για να πάτε εσείς στο 25, θα κάνετε μεγάλο χρόνο για να φτάσετε στο 25. Φανταστείτε τώρα τον εαυτό σας να θέλετε να προσπεράσετε ένα όχημα. Και αυτό το όχημα που οδηγείτε είναι αυτόματο όχημα. Δηλαδή του λέτε πήγαινε με 25 μέτρα και αυτό θα με 20 δευτερόλεπτο και αυτό θα πρέπει να πιάσει το στόχο που του θέσατε. Και θα κάνετε και μια προσπέραση ταυτόχρονα. Και στο αντίθετο ρεύμα έρχεται ένα αυτοκίνητο. Αλλά εσείς δεν επιταχύνετε γρήγορα γιατί είναι τέτοιος ο ελεγκτής. Δεν κινδυνεύετε? Κινδυνεύετε. Άρα είναι κάτι που μπορείτε να κάνετε για να αλλάξετε το ρυθμό σύγκλησης. Τι θα κάνετε? Θα αρχίσετε να ξυλώνετε τα καθίσματα, να τα πετάτε, να γίνει πιο ελαφρύ το όχημα, να πετάτε τους επιβαίνοντες έξω? Τι θα κάνετε δηλαδή για να αλλάζετε τη μάζα? Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι. Τον αεροδυναμικό συντελεστή δεν μπορείτε να το βελτιώσετε. Άρα ούτε το α ούτε το m αλλάζει, δεν ελέγχεται από το κ που θα είναι αυτός ο συντελεστής, επομένως πρόβλημα. Αυτά είναι τα προβλήματα τα οποία δημιουργεί εδώ ο ανοιχτός βρόχος και για τα οποία δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα απολύτως για να τα φτιάξετε. Και δεν έχουμε βάλει και τις διαταραχές μέσα στο παιχνίδι. Αν βάζαμε και τις διαταραχές μέσα στο παιχνίδι, αν τις βάζαμε, θα βάλω μια άλλη σελίδουλα τώρα εδώ. Αν βάζαμε τις διαταραχές μέσα στο παιχνίδι, τότε λύνοντας πάλι τη διαφορική εξίσου στην αρχική με το μείον mg μη τον οφή, θα προκύψει αυτή εδώ η λύση. Το 25k δια α που είχαμε και πριν, αλλά εδώ τώρα υπάρχει κι άλλος ένας όρος, mg ημί τον οφή δια α πάλι, και όλο αυτό να πολλαπλασιάζεται με το ίδιο πραγματάκι. Άρα η διαφοροποίηση των εξωτερικών διαταραχών της γωνίας, δηλαδή της κλίσης του οδοστρώματος, είναι αυτό το μείον mg ημί τον α δια α. mg ημί τον οφή δια α. Για να πετύχουμε τον στόχο 25, των 25 μέτρων το δευτερόλεπτο, θα πρέπει να επιλέξουμε το κ, λύνοντας αυτήν εδώ την παρένθεση, εξισώνοντας τη με το 25, βρίσκουμε το κ ότι θα πρέπει να είναι ίσο με 25α και mg ημί τον φ δια 25. Λοιπόν, άντε και να γνωρίζουμε το α από το εργοστάσιο κατασκευής. Τη γωνία του οδοστρώματος δεν τη γνωρίζουμε. Συνήθως η γωνία του οδοστρώματος είναι εφή του τάφ, έτσι, δηλαδή μεταβάλλεται με το χρόνο, έτσι, καθότι αλλάζει η κλίση του οδοστρώματος καθώς οδηγούμε. Το κάπα είναι μία σταθερά, δεν είναι κάπα του τάφ, είναι μία σταθερά. Αλλά και κάπα του τάφ να ήτανε, για να μπορέσω να κάνω αυτή τη συγκεκριμένη επιλογή, θα έπρεπε να ξέρω ανά πάσα ώρα και στιγμή ποια είναι η κλίση του οδοστρώματος, με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Αυτό συνήθως στα αυτοκίνητα δεν περιέχεται αυτή η πληροφορία. Δεν υπάρχει όργανο, συνήθως στα συνηθισμένα οχήματα δεν υπάρχει όργανο μέτρησης της κλίσης του οδοστρώματος. Εντάξει. Άρα λοιπόν μια τέτοια επιλογή δεν μπορώ να την έχω. Εντάξει. Αν δεν έχω και τον κατάλληλο εξοπλισμό, αν δεν έχω εφοδιάσει το όχημά μου και με τα κατάλληλα αισθητήρια επιπλέον. Που ακόμα και να τα είχα, πάλι και αυτά θα οδηγούσαν με σφάλματα και βέβαια πάλι η σύγκληση γίνεται με το α δια m εδώ πέρα πάνω. Εντάξει. Άρα δεν αλλάζει τίποτα από όλα αυτά που είπαμε. Άρα έχοντας ανοιχτό το βρόχο, το σύστημα ελέγχου που προκύπτει είναι ευαίσθητο στις εξωτερικές διαταραχές, γιατί αν αλλάξει το φ αλλάζει και το κάπα, τέλος πάντων δεν αλλάζει το κάπα, αλλά αλλάζει ο στόχος, δεν θα πετύχω το 25 ποτέ.
πηγαίνει με αργό μη ελεγχόμενο τρόπο από μας, η σύγκλησή του είναι αργή και μη ελεγχόμενη από μας, άρα είναι κάτι το οποίο οδηγεί τον οδηγό σε μια έλλειψη εμπιστοσύνης, αν μη τι άλλο, ως προς το όχημα που επιβαίνει. Αυτά λοιπόν ο ανοιχτός βρόχος. Και τώρα θα μου πείτε, με τον κλειστό βρόχο θα λύσω όλα μου τα προβλήματα? Για να δούμε τι θα λύσουμε. Αυτά εδώ να τα σβήσουμε λίγο αυτά εδώ. Λοιπόν, έστω ότι κλείνω το βρόχο όπως είπαμε και επομένως το ψ δημιουργείται, εμφανίζεται στον ελεγκτή, άρα μπορώ να δημιουργήσω το σήμα σφάλματος, εντάξει. Και έστω λοιπόν ότι το u του ταφ είναι k επί r μείον ψ, θα μπορούσα να είχα βάλει ψ μείον r, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Αυτό εδώ πέρα είναι το σφάλμα μέσα στην παρένθεση που έχω. Το k είναι πάλι μια θετική σταθερά. Αυτός ο συγκεκριμένος ελεγκτής, όπως ξέρετε από τα ΣΑΕ 1, τι είναι? ΚΕ, δηλαδή είναι ένας αναλογικός ελεγκτής. Έτσι, στον PID είναι το αναλογικό μέρος μόνο. Είναι ο απλούστερος ελεγκτής που μπορεί να υπάρξει. Γιατί χρησιμοποιώ αυτόν τον συγκεκριμένο ελεγκτή και δεν βάζω και ολοκληρωτικό παράγοντα κτλ? Γιατί θέλω να δείξω τι μπορώ να πετύχω ακόμα και χρησιμοποιώντας τον απλούστερο ελεγκτή που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να φτιάξετε. Λοιπόν, αντικαθιστώντας την έκφραση του u στη διαφορική εξίσωση, έτσι, και λύνοντας την διαφορική εξίσωση ως προς ψ, θα προκύψει αυτή εδώ η λύση. Ψ του ταφ ίσον 25k μείον mg ημίτονο φ, παρανομαστής α συν k, επί 1 μείον ε στη μείον α συν k παρανομαστής μάζα επί ταφ. Τι λοιπόν είναι η λύση? Ταφ μεγαλύτερος του μηδενός. Παρατήρηση πρώτη. Πού θα συγκλίνουμε εμείς? Θα συγκλίνουμε στο 25 ποτέ? Αν μεγαλώσω το κάπα, φανταστείτε ότι το κάπα τίνει στο συνάπειρο. Έτσι, κάπα τίνοντας στο συνάπειρο, πού τίνει αυτή εδώ η παρένθεση? Αυτή εδώ η παρένθεση πού τίνει? Στο 25 τίνει. Το βλέπετε όλοι, υποθέτω, έτσι. Γιατί το 25k δι α συν k διαιρώντας με το k έχει όριο 25, το άλλο αριθμός πάνω δια k τίνοντας στο άπειρο, έτσι το ημίτονο φ φραγμένο, αυτό πάει στο 0. Επομένως όλη η παρένθεση τίνει στο 25. Σωστά? Ακούγομαι? Ναι. Okay. Έχει φοβηθεί το μάτι μου. Λοιπόν, άρα, ωραία. Ανεξάρτητα από την κλίση του οδοστρώματος, μεγάλη τιμή για το κάπα, εγώ το στόχο δεν το πετύχω. Θα μου πείτε, αν δεν επιλέξω άπειρο, που δεν μπορώ να το επιλέξω το κάπα άπειρο, γιατί αναγκαστικά θα πρέπει να είναι πεπερασμένο, θα συγκλίνω στο 25? Όχι, θα συγκλίνω όμως κοντά στο 25. Ξέρετε, αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο το έχετε συζητήσει στα ΣΑΕ 1, οφείλεται εξαιτίας του ότι χρησιμοποιώ αναλογικό έλεγχο αποκλειστικά. Θα μπορούσα να το λύσω χρησιμοποιώντας PI control, για παράδειγμα. Εντάξει, αλλά είπαμε θέλω να δω τι μπορώ να πετύχω χρησιμοποιώντας τον απλούστερο μόνο ελεγκτή. Μπορώ να βελτιώσω όμως την κατάσταση, δηλαδή άμα βάλω το k ίσον 10 εδώ πέρα, αν βάλω όπου k ίσον 10, θα δω εδώ ποιο είναι το πού θα πάω, εντάξει. Δεν μ' αρέσει, βάζω κάτι μεγαλύτερο, θα βελτιωθώ. Βάζω κάτι ακόμα μεγαλύτερο, θα βελτιωθώ ακόμα περισσότερο. Άρα θα προσεγγίσει καλώντας το k, εντάξει. Χωρίς να ξέρω ποια είναι η κλίση του οδοστρώματος.
Ανεξάρτητα δηλαδή από τις διαταραχές που ενεργούν. Ο ρυθμός σύγκλησης αλλάζει. Ναι, αλλάζει κάπου που υπάρχει στον αριθμητή εδώ. Τώρα με ακούτε? Ναι. Ναι, κανονικά. Λοιπόν, μεγαλώνοντας το κάπα, αυξάνεται και ο αριθμητής, που σημαίνει τι? Ότι ο ρυθμός σύγκλησης βελτιώνεται. Εντάξει. Άρα πράγματι μπορώ να ελέγξω και τα δύο. Και το πόσο γρήγορα θα συγκλίνω και το πόσο κοντά στο στόχο μου θα συγκλίνω με το κάπα, χωρίς να χρειάζεται να γνωρίζω ούτε τη μάζα ούτε το α. Απλά μεγαλώνοντας το κάπα. Θα μου πείτε, εκ των προτέρων μπορεί να γνωρίζω εγώ ποιος θα είναι ο ρυθμός σύγκλησης? Όχι, αλλά αν δω ότι είναι πολύ αργό, αυξάνω το κάπα. Κάνοντας δηλαδή κάποιες δοκιμές, trial and error που λένε, δοκιμής και σφάλματος, μια διαδικασία δοκιμής και σφάλματος, μπορώ εύκολα να διαπιστώσω ποιο είναι ένα καλό κάπα, το οποίο με αφήνει ικανοποιημένο ως προς την ταχύτητα σύγκλησης και ως προς το τελικό αποτέλεσμα. Άρα όλα τα προβλήματα που εντόπισα πριν μπορώ να το λύσω. Δηλαδή και θα συγκλίνω ελεγχόμενα και θα συγκλίνω σε ελεγχόμενη τιμή και με ελεγχόμενη ταχύτητα, και το κάπα δεν εξαρτάται από τις παραμέτρους του οχήματος, που πιθανότατα τις γνωρίζω ελλιπώς. Να σημειώσω δε ότι και τη μάζα του οχήματος δεν την ξέρω. Εντάξει, διότι το αυτοκίνητο όταν είναι άδειο και τα λοιπά, έρχεται ο άλλος και μου λέει είναι τόσα κιλά. Ωραία. Όταν θα μπω εγώ ο οδηγός όμως, αλλάζει η μάζα. Αν εγώ βάλω και άλλους 3 στο πίσω κάθισμα, αλλάζει η μάζα. Δεν ζυγίζουμε κανέναν, ξέρετε, πριν μπει στο αμάξι για να ξέρουμε τη μάζα. Και επίσης, τα καύσιμα που έχει το τεπόζιτο, το δοχείο καύσιμα, διαφοροποιούνται. Όσο περισσότερο οδηγούμε, εξαφανίζονται τα καύσιμα, ελαφραίνει το όχημα. Αλλάζει η μάζα. Έτσι. Άρα η μάζα είναι κάτι που διαφοροποιείται και δεν είναι γνωστή κατά τη διάρκεια. Το α το συζητήσαμε που μπαίνουν οι αβεβαιότητες του, εντάξει, αν ανοίγουμε παράθυρα κτλ. Λοιπόν, άρα εδώ όμως όλα αυτά, όλες αυτές οι επιλογές γίνονται χωρίς να πρέπει να γνωρίζω εγώ το α και τη μάζα, τον αεροδυναμικό συντελεστή και τη μάζα. Απλά θα μεγαλώσω με μια διαδικασία trial and error το κάπα, μέχρι να φτάσω σε κάποια επιθυμητά, σε κάποια ανεκτά επίπεδα. Αυτά, εδώ θα σταματήσουμε το σημερινό μάθημα. Έχετε κάτι να με ρωτήσετε? Παρασκευή θα κάνουμε κανονικά ασκήσεις. Η ώρα της θεωρίας και των ασκήσεων, επειδή θα τα κάνω εγώ όλα, δεν υπάρχουν ώρες θεωρίας και ώρες ασκήσεων. Είναι μέσα στις θεωρίες θα κάνουμε και ασκήσεις. Δεν υπάρχει διακριτός διαχωρισμός. Εντάξει. Ναι, ευχαριστώ. Κύριε, αυτά που μας είπατε σήμερα υπάρχουν κάπου γραμμένα, γιατί στην αρχή... Ναι, είπαμε ότι αυτά όλα υπάρχουν σε σημειώσεις, τις οποίες θα πρέπει να εγγραφείτε στο μάθημα για να σας τραβήξει το e-learning αυτόματα. Δηλαδή πρώτα θα πρέπει να εγγραφείτε και μετά, τώρα εγώ θα ενεργοποιήσω τη διαδικασία, αλλά θα πρέπει να εγγραφείτε για να μπορέσετε να... Δηλαδή τώρα θα την ενεργοποιήσω εγώ σήμερα τη διαδικασία, τώρα μόλις κλείσουμε, άρα τις επόμενες, δεν ξέρω πόσο γρήγορη γίνεται η ενημέρωση, τις επόμενες τέλος πάντων μέρες θα έχει ολοκληρωθεί η ενημέρωση και όσοι γράφεστε στο μάθημα θα μπορείτε να έχετε πρόσβαση και στο υλικό του μαθήματος. Επίσης, θα ήθελα να σας πω και 2 κουβέντες για τα διαδικαστικά του μαθήματος υπό κανονικές συνθήκες, το τονίζω, που σημαίνει ότι και σε αυτό το εξάμηνο, αν τα καταφέρουμε, θα το κάνουμε. Είναι ότι πάντα σε αυτό το μάθημα, όπως βλέπετε και στο τέτοιο, έχει ένα εργαστήριο. Λοιπόν, το εργαστήριο αυτό το εργαστήριο γίνεται προς όλους με χαρακτήρα παρουσίασης, όχι συμμετοχής. Αυτό
πλέον προς όλους θα γίνει παρακολουθώντας το σχετικό βίντεο το οποίο έχει φτιαχτεί και έχει φτιαχτεί επί COVID και εκείνο, γιατί δεν υπήρχε πρόσβαση τότε στο εργαστήριο όπως φαντάζεστε. Έχει φτιαχτεί λοιπόν επί COVID, αλλά αυτό το οποίο θα σας έκανε ο συνεργάτης τότε, αυτά τα πράγματα λέει και μέσα το βίντεο. Επομένως, μπορείτε να κάνετε, να το παρακολουθήσετε και μπορούμε να ορίσουμε κάποια ώρα με τον συνεργάτη μου, ο οποίος είναι επιφορτισμένος με το εργαστήριο, με τη διεξαγωγή του εργαστηρίου, για να κάνετε μια Zoom κλήση, για να κάνετε οποιασδήποτε διευκρινήσεις. Αυτό αφορά το προς όλους, ξαναλέω, εντάξει, στο οποίο δεν είναι υποχρεωτικό πλέον το εργαστήριο για τη συμμετοχή στις εξετάσεις. Δεν ακούγεστε. Το άλλο το οποίο θα προσπαθήσω να κάνω, σε περίπτωση, ξαναλέω, υποκανονικές συνθήκες, είναι αυτό που κάνω κάθε χρόνο, τα τελευταία χρόνια, είναι να κάνουμε ένα ειδικό, ας το πω, εργαστήριο, στο οποίο μπαίνουν λίγοι εκ των πραγμάτων, γιατί οι θέσεις εργασίας είναι πολύ περιορισμένες, δυστυχώς, και γίνονται και βλάβες. Ήδη έχουμε και κάποιες απώλειες, δηλαδή από εξοπλισμό, χάλασε εξοπλισμός και δεν είναι εύκολη η αναπλήρωσή του. Επομένως, θα μπουν λίγοι, και πώς μπαίνουν πάντα όλα τα χρόνια αυτοί οι λίγοι. Αυτό το εργαστήριο, ξαναλέω, είναι επιλογής εργαστήριο, έτσι, είναι επιλεγόμενο. Δεν υποχρεώνω κανένα να το παρακολουθήσει. Αλλά επειδή οι θέσεις είναι λίγες, το πολύ 18 άτομα μπορούν να μπουν και υπάρχει και μια χαλασμένη μονάδα εργασίας, που σημαίνει ότι μπορεί τώρα φέτος να είναι και λιγότεροι. Αλλά τέλος πάντων, αυτό, αν δεν καταφέρουμε να το ξεπεράσουμε, μπορεί να είναι λιγότεροι. Δίνεται πάντα μια πρόοδος, περίπου στη μέση του εξαμήνου, όταν ολοκληρώσω και το 4ο κεφάλαιο των σημειώσεων. Οι σημειώσεις είναι συνολικά 7 κεφάλαια. Το πρώτο κεφάλαιο το ολοκλήρωσα σήμερα, για να καταλάβετε. Είναι το εισαγωγικό. Θα γίνουν άλλα 3, ακολουθούν άλλα 3 κεφάλαια και στο τέλος του 4ου κεφαλαίου, λοιπόν, θα δοθεί η πρόοδος. Από την πρόοδο, οι πρώτοι τόσοι θα μπουν στο εργαστήριο εφόσον επιθυμούν. Έτσι, όλο αυτό έχει καθαρά χαρακτήρα επιλογής. Δηλαδή, ποιοι θα δώσετε πρόοδο, ποιοι θα μπείτε μέσα στο εργαστήριο, κανέναν δεν υποχρεώνω να δώσει πρόοδο, κανέναν δεν υποχρεώνω να μπει στο εργαστήριο. Έχουν υπάρξει στο παρελθόν συνάδελφοί σας οι οποίοι δώσανε πρόοδο και για προσωπικούς δικούς τους λόγους δεν θέλανε να μπουν στο εργαστήριο. Δεν συμμετείχαν από εκεί και πέρα. Κανένα πρόβλημα. Η πρόοδος, εφόσον δοθεί, μετράει 25% στον τελικό βαθμό. Για τα παιδιά που θα δώσουν πρόοδο και άρα θα έχουν την πιθανότητα να επιλεγούν στο εργαστήριο, θα πάρουν 25% από την πρόοδο. Το εργαστήριο εκείνο, στο οποίο κατ' ουσίαν θα δείτε στην πράξη ένα μεγάλο μέρος του μαθήματος να γίνεται, εσείς θα φτιάξετε τον ελεγκτή και εσείς με τη βοήθεια MATLAB θα φτιάξετε, θα υλοποιήσετε τον ελεγκτή, θα συνδέσετε με τις πλατφόρμες που έχουμε, θα πάρετε μετρήσεις, θα γράψετε αναφορές, όλα αυτά, η επεξεργασία, τα πάντα, θα πάρετε συν 3 μονάδες προσθετικά στον βαθμό, το μέγιστο, εφόσον βαθμολογηθείτε με 100%, ας το πούμε έτσι,
θα πάρετε το πολύ 3 μονάδες επιπλέον προσθετικά στο γραπτό σας, εφόσον γράψετε πάνω από 4 στην γραπτή αξιολόγηση του μαθήματος. Έτσι. Για όλα αυτά τα παιδιά λοιπόν που θα μπουν στο εργαστήριο, ο τελικός βαθμός θα αποτελείται το 25% από την πρόοδο, το 75% από τη γραπτή αξιολόγηση και προσθετικά όποιες μονάδες πάρουν εφόσον συγκεντρώσουν πάνω από 4. Βέβαια, να πω σε αυτό το σημείο ότι τυπικά, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, τυπικά όλα τα παιδιά που μετήχαν σε αυτό το εργαστήριο, επειδή το είχαν διαβάσει και το είχαν καταλάβει και το 4 το παίρνουν όχι απλώς άνετα, αλλά το ξεπερνούσαν αρκετά. Επομένως, σε πολλούς το συν ότι ήταν πάνω και από το 10 έβγαινε, οπότε για να καταλάβετε. Αλλά τέλος πάντων είναι μια ευκαιρία για να δείτε διάφορα πράγματα. Αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να σας υποχρεώσω, διότι δεν έχω ούτε τον χώρο, ούτε τον εξοπλισμό για να το κάνω. Και επιπλέον προϋποθέτει εύρυθμη λειτουργία, εντάξει, ότι θα ξεκινήσουν διαζώσεις τα πάντα. Διαφορετικά δεν θα μπορέσουμε να το κάνουμε. Αν είναι αποκλεισμένα τα εργαστήρια, δεν θα μπορέσουμε, όπως καταλαβαίνετε, να το κάνουμε. Εντάξει. Διαζώσεις γίνεται αυτό αποκλειστικά και όποιος δεν επιλέξει να συμμετέχει σε όλη αυτή την ιστορία θα κατέβει στην τελική εξέταση το καλοκαίρι και ό,τι γράψει αυτό θα πάρει. Εντάξει, αυτό. Λοιπόν, σε ακούω. Έχεις σηκώσει χέρι. Ναι, κύριε. Ήθελα να ρωτήσω, στο τέλος, βασικά, συγγνώμη, στο εργαστήριο, εκεί θα κάνουμε την εργασία ή, ας πούμε, πόσες ώρες θα είναι, θα είναι μια φορά που θα πάμε στο εργαστήριο, αυτό Το δεν εργαστήριο αυτό αποτελείται από 3 ασκήσεις, ή 4, αν θυμάμαι καλά, δεν είναι παραπάνω όμως. Μπαίνετε 1 ώρα μέσα στο εργαστήριο, δουλεύει ατομικά ο καθένας, όχι κατά ομάδες. Ατομικά κάθεστε μπροστά, ο πάγκος σας έχει ψηφιακό παλμογράφο, θα φέρνετε το δικό σας φορητό υπολογιστή, το συνδέετε αυτό με ένα USB καλώδιο με την μονάδα ελέγχου που έχουμε φτιάξει εμείς και ελέγχετε ένα κινητήριο σύστημα. Τον ελεγκτή πρέπει να τον έχετε κάνει από το σπίτι σας. Στηρίζεται το κάθε εργαστήριο, γίνεται αφού προηγουμένως εγώ έχω πει την αντίστοιχη θεωρία. Θα έχω πει τη θεωρία και εσείς μετά θα κάνετε τη σχεδίαση στο σπίτι σας, θα φτιάξετε τον κώδικα MATLAB στο σπίτι σας και θα πάτε με το φορητό υπολογιστή σας, θα το στήσετε εκεί πέρα, θα πάρετε μετρήσεις, θα κάνετε gain tuning, θα ρυθμίσετε δηλαδή όλες τις παραμέτρους στο εργαστήριο, ώστε να πάρετε τις μετρήσεις και μετά θα κάνετε την αναφορά στο σπίτι σας, θα τη γράψετε και θα την υποβάλλετε. Αυτή η αναφορά θα βαθμολογηθεί, η κάθε αναφορά βαθμολογείται και στο τέλος